Και ο λόγος τώρα είναι στον κύριο Νάσο Πανασίου, τον κλητή του ΣΥΡΙΖΑ και συνάδελφο. Πρώτα απ' όλα, έτσι. Ιδιότητα δεν πάβει. Λοιπόν, βέβαια κάθε ένας, καλησπέρα καταρχήν, βλέπω εδώ αγαπημένους από τα παλιά της δημοσιογραφίας και από τα νεότερα. Είδα τον Μιχάλη τον Καρχημάκη, μόλις τον γνώρισα τώρα, τον Δημήτρη το Σταμάτη, με τον οποίο, προσέξτε, έχει σημασία, φοράμε την ίδια γραβάτα ακριβώς. Το παρατήρησα, κάτι σημαίνει αυτό. Λοιπόν, βλέπω τον Στάθη τον Παναγούλη, τον αδελφό, την Ελένη, την Αυλονίδου. Μια Σαλονικιά που είναι, τα καρφώνω όλα, Βουλευτίνα Καστοριάς, που πολύ την πάω, την Ολυμπία την Τελιγιορίδου, τη Σοφία τη Βούλτεψη, σε σημασμένη δημοσιογράφο. Και έτσι κάπως νιώθω οικία. Θέλω να μιλήσω και να αρέσω. Ο καθένας που μιλάει θέλει να αρέσει, έτσι, αλλά θέλω να αρέσω και στον εαυτό μου. Και υπάρχουν στιγμές που αρέσω στους άλλους, αλλά δεν αρέσω στον εαυτό μου. Όσες φορές επιχείρησα να αρέσω και στον εαυτό μου, την πλήρωσα. Κάτι είδανε στραβά. Η Νάντια η Βαλαβάνη είναι εδώ, δεν την είδα. Λοιπόν, ο Αντώνης ο Κοκορίκος είναι ένας άνθρωπος με πάρα πολλά ελαττώματα. Σημείωσα μερικά. Πρώτον, είναι Αρβανίτης. Εγώ είμαι βουλευτής Αττικής σε μια περιφέρεια που έχει πολλούς Αρβανίτες. Και φαίνεται στο βιβλίο, Και φαίνεται πολύ στο βιβλίο, τους οποίους και εκτιμώ. Δεύτερον, είναι πολύτεκνος. Βρίσκεται εδώ η πρόεδρος των Πολυτέκνων ή των Τριτέκνων, η κυρία Ναυροζίδου, την οποία προσπαθεί να πείσει να κάνει άλλο ένα παιδί, ώστε να γραφτεί μαζί του στο Σύλλογο Πολυτέκνων. Τρίτον, είναι φίλος και συνεργάτης μου. Τέταρτον, και ακόμη χειρότερο από τον τρίτον, είναι φίλος του Ανδρέα του Ρουμελιώτη. Και πατριώτης βέβαια. Στο 4 είμαστε. Και στο 6 πήδα. Λοιπόν, όχι, δεν είδα. Και πέμπτον, χαλάει πολύ χαρτί. Αυτά είναι τα ελαττώματά του. Όμως, έγραψε ένα βιβλίο, το οποίο κατά την άποψή μου είναι πρώτα απ' όλα βιβλίο καρδιάς, και αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία για μένα. Εγώ 21 χρόνια, το πατρικό μου είναι στο Εγάλεο, 21 χρόνια εκεί έκανα οικογένεια, έμεινα στην Αγία Παρασκευή και τώρα κατοικώ στα Βρυλίσια. Και συνήθιζα από παλιά έτσι να πηγαίνω λιγάκι στο μοναστήρι και να κάνω εκεί περιπάτους. Όταν ήμουν και νεότερος μπορούσα και να τρέχω. Γνώρισα και έγινα φίλος με τον Τιμόθεο Κιλίφη, τον Αρχιμανδρίτη. Έβγαινε συχνά στην τηλεόραση, πιστεύω να τον θυμάστε. Πέθανε πρόπερση. Κάποτε ήθελε να βγάλει ένα βιβλίο σχετικά σχόλια στις περικοπές των Ευαγγελίων που ακούμε κάθε Κυριακή. Του λέω, μεγάλος ο ανταγωνισμός. Σχόλια στις περικοπές των κατακυριακήν Ευαγγελίων έχουν γράψει φοβεροί και τρομεροί. Δεν το φοβάσαι? Και μου απάντησε το εξής, καταπληκτικό και απολύτως έντιμο. Δείτε μου, δες μου λέει, σε καθέναν ο Θεός, πες η φύση εσύ ό,τι θέλεις, εγώ λέω ο Θεός, έχει δώσει ένα δοχείο, να φέρει νερό. Σε μένα έδωσε μικρό δοχείο, λίγο νερό θα φέρω. Άλλοι που έχουν μεγάλο δοχείο ας φέρουν περισσότερο νερό. Λοιπόν, ο Αντώνης ο Κοκορίκος φέρνει νερό. Στην Ελλάδα, επειδή διακινούνται καθημερινά μεγάλες ποσότητες κακίας, άλλος θα πει ότι έφερε πολύ νερό, άλλος θα πει ότι έφερε λίγο νερό. Πάντως, το καθήκον του να φέρει νερό, νομίζω ότι το έκανε. Και αυτό είναι το καθήκον κάθε Έλληνα και κυρίως νομίζω ότι είναι το καθήκον καθενός που πολιτεύεται. Έλεγα προηγουμένως ότι στην Ελλάδα διακινούνται καθημερινά μεγάλες ποσότητες κακίας. Και άλλοι λένε ότι, περισσότεροι λένε και της μόδας τα τελευταία 20 χρόνια, ότι οι διακινητές αυτής της κακίας είναι λόγω επαγγέλματος αναγκαστικά οι δημοσιογράφοι. Δείτε όμως, σε μια δημοκρατία που λειτουργεί σωστά, έχει ευθύνες και ο λαός, έτσι. Άσε που ένα Σερτμπέβε, όχι ο ταπεινός Αθανασίου, είπε ότι κάθε λαός έχει την κυβέρνηση που το αξίζει. Είμαι όμως βέβαιος πια ότι σε αυτόν ότι συνήθως ισχύει ότι η δημοσιογραφία είναι αντάξια των αναγνωστών της. Υπάρχει αναγνωστικό κοινό στην Ελλάδα?
ή δεν υπάρχει? Πρέπει να το δούμε και αυτό. Και ο απλός άνθρωπος, ο απλός αναγνώστης, ο απλός πολίτης, νομίζω ότι έχει ευθύνη. Προσωπικά διαπιστώνω, και μπορεί να κάνω λάθος, ότι τελευταία βλέπουμε στην Ελλάδα ακόμη και έναν ψηφιακό όπλο. Κάποιοι προσπαθούν να οπλοποιήσουν τον κόσμο. Αλλά βλέπουμε στην Ελλάδα και έναν ψηφιακό όπλο. Γράψτε κάτι στο Facebook. Τι αντιδράσεις θα έχετε? Θα είναι ευριστικές ή όχι? Θα είναι ταπεινωτικές για σένα? Ναι, θα θέλουν να σε ταπεινώσουν, όχι απλώς να διαφωνήσουν ή να σε επικρίνουν, ακόμη και να σε ταπεινώσουν, να σε ρίξουν κάτω, επαληθεύοντας εκείνον που είπε ότι στον Έλληνα δεν αρκεί να φτάσει στην κορυφή, πρέπει να ρίξει και τους άλλους κάτω. Λοιπόν, κοντολογίες, προσωπικές απόψεις εκφράζω. Υπάρχει ψηφιακός όπλος, υπάρχει διακίνηση της κακίας στην Ελλάδα, η οποία μπορεί να φτάσει έως και την ηθική δολοφονία. Και από όλα αυτά πρέπει να προστατευτούμε. Η ηθική δολοφονία είναι πολύ χειρότερη από την κατά κυριολεξία δολοφονία. Και όλα αυτά έχουν σχέση με το βιβλίο. Ποια σχέση? Ότι μέσα σε ένα τέτοιο κλίμα έρχεται ένας συνάδελφος, ένας άνθρωπος που έζησε από τη δημοσιογραφία και λέει αυτό είναι που προσφέρω εγώ. Οπότε έρχεται το άλλο ερώτημα. Αυτό είναι που προσφέρω εγώ. Εσύ τι πρόσφερες? Πρόσφερες, και μιλάω για τον εαυτό μου αυτή τη στιγμή, πρόσφερες μικροπολιτική? Συνεισέφερες στη διακίνηση της κακίας? Μαχαίρωσες πισόπλατα? Ασχολήθηκες με τα προβλήματα ή με τα πρόσωπα? Με την πολιτική ή με την παραπολιτική? Συνεπώς αυτό το βιβλίο θέτει εμέσως πλην σαφώς και ένα θέμα ηθικής. Και ίσως αυτό είναι και το θέμα στην Ελλάδα. Ο Μάνος Χατζηδάκης θα έλεγε παλιά, θα τον μνημονεύσω πάλι, ότι δεν μιλούμε στην Ελλάδα πια για αισθητική. Το έλεγε τότε, πόσο μάλλον σήμερα. Λοιπόν, δεν μιλούμε στην Ελλάδα ούτε για ηθική, είναι ντεμοντέ, βλέπετε. Πρέπει να πετύχουμε, και αυτό λέμε και στα παιδιά μας, ρίξε πισόπλατη μαχαιριά, αγωνιά, αρκεί να πετύχεις, αρκεί να είσαι πρώτος. Ο πατέρας δεν λέει στο παιδί του στο σχολείο, παιδί μου πρέπει να είσαι καλό παιδί, λέει πρέπει να είσαι πρώτος. Και προκειμένου να είσαι πρώτος, υπονοείται, καλησπερίζουμε τον πρόεδρο της Βουλής, κύριο Απόστολο Κακλαμάνη, όταν θες να είσαι πρώτος, πάντοτε πρώτος, τότε επιτρέπονται και κάποια πράγματα. Γιατί για να γίνεις πρώτος πρέπει να κάνεις και ορισμένα πράγματα τα οποία ενδεχομένως να μην είναι και ηθικά. Λοιπόν, να επανέλθω στο βιβλίο, συγχωρήστε μου που θέλω να μιλάω, επιχειρώ δηλαδή, με λίγο χιούμορ στο βαθμό που τον μπορώ και με κάποια έτσι ελευθεριότητα. Έρχομαι στο βιβλίο. Θα ήθελα να μιλήσω συγκεκριμένα για το βιβλίο. Και πάω στη σελίδα 466. Έχει τον τίτλο, ένα υποκεφάλαιο, «Υπάρχει ο φορέας της αλλαγής». Δείτε, η λέξη μεγάλη, έτσι. Το σύνθημα του Φρανσουά Μιτεράν, το οποίο το πήρε ο Ανδρέας ο Παπανδρέου και το υιοθέτησε, αγαπητέ πρόεδρε. Έτσι δεν είναι? Πρώτος ήταν ο Φρανσουά Μιτεράν. Καλό κάναν και οι δύο. Καλό έκαναν και οι δύο. Η αλλαγή πάντως, όπως και να έχει, γοητεύει. Και δεν θα πάψει ποτέ να γοητεύει. Πώς έχει σήμερα ο μήνας? 27, έτσι. 27, Στις 23 οι New York Times είχαν αυτό το άρθρο του Paul Krugman. Πώς συμβαίνει η αλλαγή. Καλύτερα θα μπορούσες να πεις how change happens. Δηλαδή, πώς μπορεί να επιτευχθεί η αλλαγή. Είναι μαγικό αυτό το θέμα, προσελκύει αυτή η λέξη και θα σας διαβάσω μόνο 2 παραγράφους από τη σελίδα 466. Το τέταρτο ερώτημα είναι αν αυτή τη στιγμή υπάρχει στο εσωτερικό της Ελλάδας η όριμη συνείδηση μεταξύ των πολιτών να πάρουν την κατάσταση στα χέρια τους και να αναδείξουν την ηγεσία που είναι απαραίτητη, καθώς και αν υπάρχει ο φορέας ο οποίος θα συντονίσει τη δράση των Ελλήνων πολιτών. Η απάντηση είναι προφανώς αρνητική, αλλιώς αυτό θα είχε ήδη συμβεί. Εκ του αποτελέσματος και εμπειρικά πρέπει να απαντήσουμε αρνητικά. Με αυτή την παράγραφο μπορεί κανένας να διαφωνήσει. Αλλά και εδώ η διαφωνία
είναι δημιουργική, προσθέτει. Όπως είπε ο Σταύρος Λιγερός, δεν αποδομεί, οικοδομεί. Και θα έλεγα ότι επικοδομεί. Εδώ λέει ο Αντώνης Κοκορίκος ότι η αλλαγή μπορεί να προέλθει μόνο από το λαό. Και από το λαό να προέλθει, από κάποιες συσπυρώσεις, από κάποιες ομαδοποιήσεις, από κάποια κινήματα που θα γιγαντωθούν, θα χρειαστεί κάποιος ηγέτης. Προσωπικά πιστεύω, και εδώ είναι η διαφωνία μου, σε αυτό που μας έλεγε ο Μάνος Χατζηδάκη, ο Νίκος Γκάτσος, στο Μαγικό Αυλό, παρουσία του Μάνου Χατζηδάκη. Το πιστεύω ακράδαντα. Και επιβεβαιώνεται αυτό. Η ιστορία λειτουργεί με τις εξαιρέσεις της. Εμφανίζονται κάποια, πιστεύω, μπορώ να κάνω λάθος, αλλά ξέρετε αγαπάω και τα λάθη μου και θα ήθελα να έχω το δικαίωμα των λαθών. Ακόμα και το δικαίωμα, όπως έγραψε κάποιος έτσι, ευφυής εισαγωγικά συνάδελφος, το ευφυή δικαίωμα της ανοησίας μου. Η ιστορία λειτουργεί με τις εξαιρέσεις της, έλεγε ο Νίκος ο Γκάτσος. Ο Ελευθέριος Βενιζέλος ήταν η εξαίρεση της εποχής του. Ο Χαρίλαος Τρικούπης ήταν η εξαίρεση της εποχής του. Το Ίδρυμα της Βουλής των Ελλήνων, για το οποίο τόσο μόχθησε ο Απόστολος ο Κακλαμάνης, έβγαλε ένα βιβλιαράκι. Τίτλος του είναι «Ο Παπαγάλος». Τι έγινε? Μια ερευνήτρια στη βιβλιοθήκη βρήκε ένα χειρόγραφο της αδελφής του Χαρίλαου Τρικούπη, της Σοφίας, και το δημοσιεύει αυτούσιο. Το διάβασα 3 η ώρα τη νύχτα και στο τέλος έκλαψα. Γιατί γυρίζουν από την κηδεία, πέθανε ο Τρικούπης σε ένα φτωχό ξενοδοχείο εγκαταλελειμμένο στη Νότια Γαλλία και γυρίσανε να μπουν στο σπίτι του εδώ στην Ακαδημία. Και μπαίνοντας μέσα, όταν έβλεπε ο Παπαγάλος κόσμο να μπαίνει, φώναζε «Ζήτω ο κύριος Τρικούπης». Και όταν γύρισαν από την κηδεία, με εκείνα τα μέσα κουρασμένοι να μπουν στο σπίτι, φωνάζει ο Παπαγάλος «Ζήτω ο κύριος Τρικούπης». Λοιπόν, πιστεύω ότι ο Χαρίλαος Τρικούπης δεν ήταν ο κανόνας της εποχής του. Ήταν η εξαίρεση της εποχής του. Δηλαδή ο άνθρωπος που έφερε την αλλαγή σε αυτόν τον τόπο, ο άνθρωπος που το 1897 έκανε σιδηρόδρομο, πηγαίνεις τώρα εκεί, πώς το λένε, στο τρενάκι που είναι στα Καλάβρητα και βλέπεις ενεκενιάστη το 1897 υπό Χαριλάου Τρικούπη, ήταν η εξαίρεση της εποχής του, η εξαίρεση της ομάδας του, η εξαίρεση του ίδιου του κόμματός του. Ο ηγέτης λοιπόν έφερε αυτή την αλλαγή. Φυσικά, αυτός ο ηγέτης πρέπει να υποστηριχθεί. Φυσικά, το ένα δεν αναιρεί το άλλο, όπως δεν μπορείς να καταργήσεις τη μια λεπίδα από ένα ψαλίδι. Πρέπει να υπάρχουν και οι δύο λεπίδες. Πρέπει να υπάρχει δηλαδή και ο ηγέτης και ο κόσμος από κάτω. Κοντολογής και επανερχόμενος σε αυτό του Τιμόθεου Κιλίφη. Ο Αντώνης ο Κοκορίκος έφερε νερό και αυτή ήταν η υποχρέωσή του. Το ζήτημα είναι να δούμε τι νερό θα φέρουμε εμείς οι υπόλοιποι, είτε ως δημοσιογράφοι. Αγαπητή Ρίτσα, η ιδιότητα χάνεται. Έκανα καυγά. Γιατί? Στην Ένωση Συντακτών όταν ήμουν στο Διοικητικό Συμβούλιο, διότι επέμενα δημοσιογράφος που γίνεται πολιτικός ή γραφείο τύπου σε ιδιωτική ή δημόσια εταιρεία πρέπει να διαγράφεται από την Ένωση Συντακτών. Εγώ ευχαρίστως, είναι ηθικό μου χρέος να παραδώσω τη δημοσιογραφική μου ταυτότητα. Δυστυχώς κανένας δεν μου τη ζήτησε. Το πάθος και το μεράκι το έχω βέβαια, άλλο αγάπη, άλλο σήμερα δεν πρέπει κανένας να μου αναγνωρίζει το δικαίωμα του δημοσιογραφείου. Πρέπει να με υποψιάζετε δηλαδή αν γράψω κάπου αυτός. Αν γίνεται αφεντικό. Αν γίνω αφεντικό. Αν γίνεται αφεντικό δημοσιογράφο. Αφεντικό ή Αφεντικό. Αν γίνω αφεντικό εγώ, φυσικά. Ναι, καθάριση του Μητρώου και αυτό το ζητήσαμε. Αν γίνει υπό κάποιον επιχειρηματία, αφεντικό συναδέλφου. Τώρα να κανάλισει, να σας πω γιατί το λέει. Να σας πω γιατί το λέει. Όταν ήμασταν στο Διοικητικό Συμβούλιο, είχε έρθει στο Διοικητικό Συμβούλιο και τα είχε πει αυτά. Είχε μιλήσει από τότε για εκαθάριση Μητρώου. Είχαν αρχίσει τα όργανα. Λοιπόν, αυτό έχει σημασία. Τι νερό μπορούμε να φέρουμε εμείς ως δημοσιογράφοι.
ως πολιτικοί, αλλά συγχωρήστε μου, αθεράπευτα θα το λέω και θα το φωνάζω, και σε όποιον αρέσουμε για τους άλλους δεν θα μπορέσουμε, και ως απλοί πολίτες. Τελευταία μου φράση θέλω να είναι η εξής. Ο πολίτης έχει ευθύνη σε αυτήν την χώρα και ο αναγνώστης έχει ευθύνη σε αυτήν την χώρα. Για το κατάντημα της ελληνικής δημοσιογραφίας σήμερα δεν ευθύνεται μόνον ο δημοσιογράφος, ούτε καν κυρίως ο δημοσιογράφος. Ευθύνεται πρωτίστως ο αναγνώστης και ο θεατής. Γιατί αν αυτός ήταν καλύτερος ή έστω υπήρχε, αναγκαστικά και η δημοσιογραφία θα ήταν καλύτερη. Σας ευχαριστώ.